Μιλάμε με την Δήμαρχο Νέας Φιλαδέλφειας Νέας Χαλκιδόνας, την κυρία Ευτυχία Γαϊτανά Αποστολάκη. Κυρία Δήμαρχε, σας καλωσορίζω στο web tv του inthecity.gr και θέλω να ξεκινήσω αμέσως με μια ερώτηση που έχει να κάνει με τα ζητήματα της κοινωνικής πολιτικής. Περνάμε μια πολύ ευαίσθητη περίοδο και είναι αλήθεια ότι ο κόσμος χρήζει ιδιαίτερης ανάγκης. Πείτε μου λοιπόν, ποια ήταν τα έργα σας σε ό,τι αφορά στην κοινωνική πολιτική του Δήμου? Λοιπόν, καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να σας πω και εγώ καλησπέρα. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια, όπως ξέρουμε όλοι, βιώνουμε μια δύσκολη κατάσταση οικονομική. Οπότε ο πρώτος μας στόχος ήταν η αλληλεγγύη. Πώς θα μπορέσουμε να σταθούμε, να βοηθήσουμε τον κόσμο όσο περισσότερο μπορούμε. Έτσι λοιπόν, το πρώτο που κάναμε ήταν να μειώσουμε τα τέλη καθαριότητας 25%, να μειώσουμε τα τέλη του νεκροταφείου 48%, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακούσαμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. 48% δηλαδή κοντά στο μισό περίπου, έτσι. Στο μισό. Κρατήσαμε 5 παιδικούς σταθμούς χωρίς τροφιά. Επεκτείναμε το κοινωνικό πρωτοκολλείο και στη Φιλαδέλφεια, διότι η Χαλκιδόνα είχε κοινωνικό πρωτοκολλείο. Δημιουργήσαμε τη δομή κοινωνικών συσιτίων. Στα συσίτια υποθέσω ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, έτσι. Ναι, αρκετός. Περίπου πόσες μερίδες μοιράζεται την ημέρα? Στο συσίτιο μοιράζουμε 120 μερίδες. 120 μερίδες. Υπάρχει λοιπόν πολύ μεγάλη ανάγκη. Πάρα. Από εκεί και πέρα, καλοκαιρινά μπάνια δίνετε στον κόσμο, προσφέρετε ξένες γλώσσες, τέτοια πράγματα? Βεβαίως. Πραγματοποιήσαμε δωρεάν καλοκαιρινά μπάνια. Πραγματοποιούμε δωρεάν μαθήματα ηλεκτρονικών υπολογιστών και ξένων γλωσσών. Δωρεάν. Είχαμε σε κάποιο πρόγραμμα για πεντάμινη απασχόληση, έτσι ώστε από τον ΟΑΕΔ πήραμε προγράμματα και δώσαμε δουλειά σε κάποιους ανθρώπους. Μάλιστα. Αυτό ήταν μια ανάσα για μας και για εκείνους φαντάζομαι. Όχι ότι μας λύνει το πρόβλημα. Ασφαλώς. Πώς να λυθεί το πρόβλημα? Βέβαια. Πώς να λυθεί. Στα τεχνικά έργα, στις υποδομές θέλω να μου πείτε, ποια ήταν η πολιτική που ασκήσατε? Μιλάμε για τα τελευταία αυτά 3,5 χρόνια, δεν είναι? Αυτά τα 3,5 χρόνια, ναι, δεν είναι ακόμη. Ναι. Αλλά θέλω να πω το εξής. Τα 3,5 χρόνια αυτό που μπορέσαμε να κάνουμε είναι ολοκληρώνουμε ένα βρεφονιπιακό σταθμό στη Φιλαδέλφεια. Κατασκευάζεται ένας βρεφονιπιακός σταθμός στη Χαλκιδόνα. Έχουμε από ένα πρόγραμμα που κατορθώσαμε επιτέλους να φτιάξουμε τα όνδρια στη Φιλαδέλφεια. Δεν θα μπορούσα να κάνω και πάρα πολύ όμως αυτή τη στιγμή. Διότι μέχρι και πρότινος ξόφλησα την πλατεία Πατριάρχου 590.000. 590.000. Ναι, δηλαδή βρήκα έργα 1.200.000 απλήρωτα, που έπρεπε πρώτα να ξεπληρώσω αυτά τα έργα για να μπορέσω να προχωρήσω σε καινούργια. 1.200.000 ήταν το χρέος που βρήκατε? Το χρέος που βρήκα στα τεχνικά έργα. Στα τεχνικά έργα. Τα οποία έπρεπε να εξοφληθούν για να μπορέσω να κάνω εγώ δικό μου έργο. Αυτά τα 3 έργα που σας λέω που είναι πάρα πολύ βασικά, τα πήραμε από πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Από το ΕΣΠΑ. Ναι. Μάλιστα. Υπήρχαν βέβαια τώρα τι να σας πω και άλλα προγράμματα ΕΣΠΑ τα οποία δεν μου τα ψηφίζαν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί δεν τα ψηφίζαν στο Δημοτικό Συμβούλιο? Για να μην κάνουμε εμείς έργο. Για να μην κάνουμε έργο. Είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Δηλαδή, κάποιοι θέλησαν να διαβάλουν το έργο σας, αυτό εννοείται? Ναι, αυτό. Είναι σοβαρό αυτό το οποίο λέτε. Και μια άλλη πληροφορία που έχω να σας δώσω είναι ότι αν διαβάσετε προσεκτικά το πρόγραμμα μας, το φυλάδι αυτό που κυκλοφόρησε, που λέμε αναλυτικά τι έχουμε κάνει 3 χρόνια, αυτά τα 3 χρόνια ό,τι έγινε με πάρα πολύ μεγάλο κόπο. Γιατί ήμουν μειοψηφία. Είχατε απολέσει την πλειοψηφία, εννοείται. Ναι. Αυτό γιατί έγινε κατά τη γνώμη σας? Γιατί οι πρώοι σύμμαχοί σας, οι άνθρωποι του περιβάλλοντός σας απομακρύνθηκαν από εσάς? Γιατί εκτιμάτε ότι έγινε αυτό? Ειλικρινά. Βεβαίως ειλικρινά. Γιατί όλοι θα θέλουν τη θέση του Δημάρχου. Ήθελαν να σας διαβάλουν κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Είναι μια πολύ σημαντική καταγγελία αυτή που λέτε. Και... Ίσως γιατί πιστεύανε ότι όταν εγώ είπα το ναι μετά το θάνατο του Γιώργου, πιστεύανε ότι θα φύγω. Δεν θα αντέχατε, λόγω απειρίας ενδεχομένως? Λόγω απειρίας δεν θα αντέχα. Κάνανε τα πάντα βέβαια στην πορεία για να με αναγκάσουν να φύγω. Και εκεί ήταν το μεγάλο μου πείσμα και το στοίχημα, διότι εγώ έπρεπε να υλοποιήσω το πρόγραμμα του Γιώργου Αποστολάκη.
Έπρεπε κάποιος να σεβαστεί αυτή την προσπάθεια, το πρόγραμμα. Και δεν τη σεβάστηκαν, λέτε. Ωστόσο, κάποιοι πιστοί σας φίλοι, συνεργάτες παρέμειναν. Έτσι δεν είναι? Από την αρχή και το τέλος. Ναι. Και σε αυτούς να υποθέσω ότι οφείλεται και όλο το δημιουργικό σας έργο, όποιο και αν είναι αυτό. Ναι, φυσικά. Να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα που αφορά την ΑΕΚ και την κατασκευή του γηπέδου του πρώην Νίκος Γκούμας. Είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, το ξέρετε ασφαλώς ότι όλος ο κόσμος για αυτό το ζήτημα μιλάει. Όλα πήγαν καλά, αλήθεια. Περιμένατε αυτή την εξέλιξη με την είσοδο του κυρίου Μελισσανίδη στα διοικητικά της ΑΕΚ και την όλη εξέλιξη και τη δημοσιότητα που πήρε το θέμα? Αν την περίμενα με τον οργανισμό του κυρίου Μελισσανίδη, ναι. Ναι. Προηγουμένως όχι όμως. Να σας πω, εγώ από την πρώτη συνάντηση που έκανα ως δήμαρχος ήταν με τη διοίκηση του κυρίου Αδαμίδη. Μία 12 του 2010, πριν αναλάβω που κάνω. Θέλω να πω ότι από την πρώτη μέρα μέχρι και σήμερα τρέχουν και το Τρέχουν. Ναι. Εντάξει, κάποια στιγμή άλλαξε η τεχνική 2 φορές διοίκηση, οπότε κάπου σταματήσαμε. Είχαμε φτάσει και σε ένα σημείο να υπογράψουμε μνημόνιο συνεργασίας. Άλλαξε η τεχνική, ήρθε ο κύριος Μελισσανίδης και προχωράμε ραγδαία. Πώς βλέπετε τον κύριο Μελισσανίδη και το ενδιαφέρον του για το γήπεδο? Σας είναι ορατό εσάς ως δημοτικής αρχής? Ναι, έχω ασφάλεια, ξέρω ότι θα γίνει. Θα γίνει το γήπεδο, λέτε. Ο κύριος Μελισσανίδης είναι ασφάλεια, είναι θα γίνει το γήπεδο με τον κύριο Μελισσανίδη. Από όλα όσα αποκομίσατε από τις επαφές που είχατε με τον κύριο Μελισσανίδη και τους συνεργάτες του, αποκομίσατε ότι έχει ένα πραγματικό όνειρο, έχει ένα σχεδιασμό συγκεκριμένο και ότι είναι όραμα αυτό, όπως τουλάχιστον διαρρέεται από την ΑΕΚ? Ναι, είναι όραμα, είναι όνειρο, το οποίο θα γίνει πραγματικότητα. Δηλαδή, ο κύριος Μελισσανίδης μας παρουσίασε όχι ένα γήπεδο, μας παρουσιάζει μουσείο, δηλαδή ένα κόσμο. Κάτι που 10 χρόνια τώρα που ερήμωσε η Φιλαδέλφια και κάποιοι είχαν αντιρρήσεις τότε για το γήπεδο και υπογράφανε για να μην ξαναγεννήσει. Τώρα το θέλουν. Γιατί βλέπουν ότι η Φιλαδέλφια ερήμωσε. Εκτιμάτε πως με τη δημιουργία, με την κατασκευή του γηπέδου θα αλλάξει όψη η Νέα Φιλαδέλφια? Ναι, θα αλλάξει. Καταρχήν το γήπεδο δεν είναι γήπεδο, δεν είναι κέντρο πολιτισμού. Δεν είναι απλώς ένα γήπεδο που θα παίζει ένα παιχνίδι κάθε Κυριακή. Καθημερινά θα υπάρχουν πολλές επισκέψεις από σχολεία, από όλη την Ελλάδα για να έρθουν να δουν το μουσείο που θα γίνει εδώ. Εντυπωσιαστήκατε από ό,τι αντιλαμβάνομαι από το όλο project του γηπέδου? Από όσα σχέδια είχα δει μέχρι τώρα, νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Ότι είναι το καλύτερο. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τα σκουπίδια. Ναι. Αυτό το ζήτημα νομίζω ότι καταρχήν διευθετήθηκε, αλλά δεν ξέρω αν έχει οριστικοποιηθεί. Τα σκουπίδια που είναι από την παλιά, στο βορειοανατολικό μέρος του γηπέδου, στην παλιά θύρα 21 του γηπέδου, θα απομακρυνθούν από εκεί? Έχετε πάρει απόφαση πού θα πάνε τα σκουπίδια? Απόφαση δεν έχουμε πάρει. Έχουμε εντοπίσει όμως 2-3 μέρη που φροντίζουμε να μην είναι εντός οικισμού. Είναι πολύ δύσκολο να βρούμε τέτοιο χώρο. Το οποίο θα προτείνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και αν υπάρχει κάποια άλλη πρόταση, να συνομολογήσουμε και να δούμε πού να πάνε. Τα σκουπίδια πρέπει να φύγουν έτσι κι αλλιώς. Έτσι κι αλλιώς. Ναι, δηλαδή ήταν στο μυαλό μου και να μην γινόταν εκεί, δεν ήθελα να φύγουν τα σκουπίδια. Από την πλευρά της μειοψηφίας υπάρχουν αντιρρήσεις σε ό,τι αφορά την απομάκρυνση των σκουπιδιών? Όχι. Έχετε ομονοήσει όλοι ότι θα πρέπει να απομακρυνθούν από εκεί. Άρα λοιπόν εκτιμάτε ότι η κατασκευή του γηπέδου θα δώσει και πνοή και αγοραστική κίνηση και δύναμη στην περιοχή. Γιατί θα γίνει και ανάπλαση του άλσους. Ναι, αυτή η ανάπλαση του άλσους θα συνδέεται με το γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας, με το γήπεδο της ΑΕΚ? Τι εννοείται? Εννοώ ότι θα μπορεί κάποιος να κάνει τον περίπατό του, την βόλτα του, θα υπάρχει μια συνέχεια, φυσική συνέχεια? Ναι, υπάρχει μια συνέχεια. Αυτό βγήκε μέσα από τα σχέδια ή απλώς? Το σχέδιο το οριστικό όσον αφορά την ανάπλαση με το γήπεδο δεν έχω δει κάτι. Ναι. Απλά είναι σαν ιδέα. Τώρα το πώς θα συνδεθεί αυτό δεν ξέρω. Εννοείται αρχιτεκτονικά? Ναι, αρχιτεκτονικά δεν το ξέρω, γιατί πρέπει να απομακρυνθούν τα σκουπίδια, δεν ξέρω αν θα πρέπει να γίνει αναδάσωση ξανά. Μάλιστα. Όταν λέτε αναδάσωση ξανά. Θα ξαναβγούν δέντρα. Δεν θα βγουν δέντρα. Έχω ακούσει ότι κάποια δέντρα θα φυτευτούν εκ νέου. Γι' αυτό λέω.
Οπότε δεν ξέρω την αρχιτεκτονική πώς θα συνδέεται το γήπεδο. Μάλιστα. Αν δεν γίνει κάποιο μονοπάτι, αν δεν γίνει. Μάλιστα. Κυρία Δήμαρχε, να περάσουμε στον χώρο του πολιτισμού και του αθλητισμού. Ποιο είναι το έργο που έχετε να παρουσιάσετε αυτά τα 3 χρόνια της θητείας σας στο δημαρχιακό αξίωμα? Λοιπόν, καταρχήν θέλω να σας πω ότι λειτουργούν προγράμματα ερασιτεχνικής δημιουργίας για όλους τους δημότες. Φωτογραφία, ζωγραφική, αγιογραφία, κεραμική, τα πάντα. Θεσμοθετήσαμε τον ετήσιο λογικό αγώνα δρόμου του Γιώργου Αποστολάκη. Θεσμοθετήσαμε τις εκδηλώσεις πολιτιστικός Σεπτέμβρης ερασιτεχνικής δημιουργίας. Υλοποιήσαμε το θερινό πρόγραμμα για παιδιά 5 έως 12 ετών και συνεχίσαμε τη λειτουργία της δανειστικής βιβλιοθήκης. Από εκεί και πέρα, στο θέμα του αθλητισμού, έχετε... Ναι, έχουμε άθληση γυναικών, έχουμε άθληση και παιδί, άθληση ενηλίκων, άθληση στην εφηβική ηλικία. Υπάρχει συμμετοχή? Ναι, πάρα πολύ. Υπάρχει μεγάλη συμμετοχή. Όλοι οι δημότες έρχονται. Όλοι οι δημότες έρχονται. Να περάσουμε στα οικονομικά ζητήματα, να περάσουμε στην οικονομία. Για πείτε μου λοιπόν, είναι θετικό το πρόσημο στα οικονομικά σας ή αρνητικό? Είστε ικανοποιημένοι από την προσπάθεια που έχει γίνει από τη Δημοτική Αρχή αυτή την περίοδο? Εγώ θέλω να πω ότι όλο το νοικοκύρεμα και όλη τη δουλειά που έκανα τα 3 χρόνια ήταν όλο το βάρος μου στο οικονομικό. Παρέλαβα ένα Δήμο αρκετά χρεωμένο και προσπάθησα να τον νοικοκυρέψω. Τα λέμε, αν θέλετε να σας το πω, μπορώ να σας το πω και με νούμερα. Ναι. Παρέλαβα ένα Δήμο συνολικά με χρέος 12.659.000. Προσπάθησε τα 5.100.000 που ήταν σε προμηθευτές να τα εξοφλήσω με τη χρηματοδότηση που πήρα από το κράτος. Με τον ίδιο τρόπο θα εξοφλήσουμε και το χρέος που βρήκαμε στον ενιαίο φορέα και στο PPL. Εξοφλήσαμε από τα 6.406.000 δάνεια τα 3.843 και πήγαμε σε επιμήκυνση. Εξοφλήσαμε, εγώ δεν λέω, γιατί εξοφλήσαμε πολλά. Εξοφλήσαμε το ΙΚΑ, στην Οφιλίππου στο ΙΚΑ 165.000, εξοφλήσαμε ΙΔΑΠ 430.000. Τι άλλο να σας πω, εξοφλήσαμε τα πάντα. Φέραμε το Δήμο. Ναι. Από αυτά τα 12-13 εκατομμύρια που μου είπατε, πόσο σήμερα ο Δήμος έχει έλλειμμα? Αυτά τα 12.659 που σας είπα, όλα αυτά, τα 5% εξοφληθήκανε. Αρχίζει να εξοφλεί το ενιαίο φορέα, ας πούμε, παιδική στάθμη, κάποιοι και όλα αυτά στο ύψος 1.053.000. Αυτά έχουν φύγει πλέον, οι λίστες έχουν πάει στο παρακαταθήκον και θα αρχίσουν να είναι όλα αυτά τα 12 εκατομμύρια που σας είπα ρυθμισμένα και εξοφλούνται. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω... Και κάτι άλλο κάναμε. Παρακαλώ. Πάρα πολύ Παρακαλώ. καλό. Εξασφαλίσαμε άλλες 300.000 περίπου το χρόνο από τα ενίκια που πληρώναμε. Ενίκια πού? Ενίκια, η τεχνική υπηρεσία του Δήμου της Φιλαδέλφειας ήταν σε νοικιασμένο διαμέρισμα. Ναι. Το ΚΑΠΗ το ίδιο. Μαζέψαμε λοιπόν όλα τα ενίκια μας και πήγαμε σε ιδιόκτητα κτίρια. Μάλιστα. Η τελευταία μεταφορά που έγινε ήταν το ΚΑΠΗ της Φιλαδέλφειας, το οποίο το πήγαμε στο παλιό Τσικουράδικο, αν το ξέρετε. Βέβαια, ποιος δεν το ξέρει. Αντί να το βγάλουμε σε διαγωνισμό και να ξαναγίνει Τσικουράδικο, εμείς λοιπόν το κάναμε ΚΑΠΗ. Προσφέρω ένα πολύ πιο ωραίο χώρο στους ανθρώπους, στους ηλικιωμένους, γιατί έχουν και μια πάρα πολύ ωραία αυλή για το καλοκαίρι.